Γραφή. Είχαμε απώλειες χθες. Σοβαρές απώλειες. Ζημιά. Πάνε αυτά. Καταστραφήκαν. Πάνε. Τα βαντσάκια. Τέλος. Καπούτ. Φινίτο. Τι κάνουμε σε αυτήν την περίπτωση? Τους δίνουμε φυλάκι. Τους λέμε πόσο πολύ τα αγαπήσαμε και μας πήγανε παντού. Τα βάζουμε στο φερετράκι παπουτσιών και πάμε να πάρουμε άλλα. Αυτή η διαδρομή εδώ στο Long Walk είναι ο λόγος, ο πραγματικός λόγος που βρίσκομαι εδώ. Είναι η πιο ωραία διαδρομή που θα κάνεις δίπλα σε παραλία. Σε χαλαρώνει. Εδώ είναι το πιέρ του Manhattan Beach. Εδώ πίσω μου βλέπετε πόσα φιλέ υπάρχουν για beach volley. Γι' αυτό τον λόγο ακριβώς το Manhattan Beach ονομάζεται το σπίτι του beach volley. Το πιο δύσκολο πράγμα όταν ξεκινάς να κάνεις σερφ είναι να μπεις μέσα στον ωκεανό όσο και αν φαίνεται περίεργο. Είναι να μπεις μέσα βαθιά, να φτάσεις μέσα, γιατί το κύμα σας προς τα έξω. Και εγώ, επειδή συνηθίσει την θάλασσα της Ελλάδας, που δεν είναι ωκεανός, δεν έχει τόση δύναμη, όταν μπήκα σε ωκεανό πρώτη φορά, δεν μπορούσα να μπω μέσα. Ήθελα να μπω μέσα και δεν μπορούσα. Με έσπρωχνε έξω. Πήγαινα ένα βήμα μπροστά, 5 βήματα πίσω. Και βλέπω εδώ το παιδάκι που προσπαθεί να μπει μέσα και δυσκολεύεται, γι' αυτό το θυμήθηκα. Παιδιά, λοιπόν, γιατί παντού. Hi there. Hi. Are you Greek? Yes. Really? You speak Greek? Yes. And Nico. Nico even more. Really? So it's a family business. Cool. Παντού υπάρχει ένας Έλληνας. Τι ένας δηλαδή, μόνο ένας. Πολύ. Δεν λέω τίποτα εγώ. Και Bills και Pancake House. Βρήκα μαγαζί για τα παπουτσάκια. Τα νέα παπουτσάκια αγοραστήκα. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι τα καινούρια Vans δεν φοριούνται καθαρά. Οπότε πρέπει το πρόβλημα κάθε φορά είναι να τα βρωμίσεις γρήγορα. Μέχρι να τα βρωμίσεις έχουν διαλυθεί. Αυτό είναι το πρόβλημα με τα Vans.